Οι διαθλητές της πρώτης σειράς Παμπέδων Α κατευθύνονται προς τους βατήρες να πάρουν τη θέση τους για τον πρώτο τελικό της ημέρας. Στη διαδρομή 2 είναι ο Μητσιάνης Κωνσταντίνος του ΣΚΑΠ Α Νάουσα. Στη διαδρομή 3 είναι ο Καραχάλιος Ευάγγελος του ΟΦ Αλεξανδρούπολης. Στη διαδρομή 4 είναι ο Τσιούμας Κωνσταντίνος Λάρισα Τιτάνες. Στη διαδρομή 5 είναι ο Φίκατας Γιώργος του Ολυμπιακού. Στη διαδρομή 6 είναι ο Δανιήλ Ευάγγελος του ΠΑΟΚ. Στη διαδρομή 7 ο Πασχάλης Χρήστος του Εθνικού Πειραιά. Στη διαδρομή 8 ο Καλκάνης του Νηρέα Χαλανδρίου. Και στη διαδρομή 9 ο Σιάμπρας του Αρίωνα. Είναι έτοιμοι οι αθλητές. Τελευταίες λεπτομέρειες στους βατήρες ώστε να τοποθετηθούν τα υποπόδια, στα οποία ακουμπάνε τα πόδια τους οι αθλητές κατά τη διάρκεια της εκκίνησης. Και σε λίγο αφέτς θα δώσει την εκκίνηση. Ξεκινάμε λοιπόν το πρώτο αγώνισμα, 50 μέτρα ύπτιο, Παμπέδων Α, τελικός. Ξεκινήσανε τα παιδιά. Φαίνεται ότι δίνεται μεγάλη μάχη για την πρώτη θέση. Και συνήθως στα 50 η νίκη κρίνεται για κάποια κλάσματα. Είναι τα τελευταία 10 μέτρα. Έχει ξεχωρίσει ο Φίκατας, ο οποίος τερματίζει πρώτος του Ολυμπιακού με χρόνο 28-22. Δεύτερος είναι ο Μητσιάνης, τρίτος ο Καραχάλιος, τέταρτος ο Τσιούμας. Προχωράμε στο δεύτερο τελικό της ημέρας, το 50 ύπτιο στα Παμπέδες Β. Διαδρομή 2 Μακραία, διαδρομή 3 Γκιόκας του Δάς Ραφίνα. Μακρέας είναι της Καλαμάτας. Λαγούδης Σωτήρης, στη διαδρομή 4 της Άρτεμις. Διαδρομή 5 ο Σίσκος Απόστολος του ΠΑΟΚ. Στη διαδρομή 6 ο Πασίδης Χαράλαμπος του Πίγασο η Μαθίας. Στη διαδρομή 7 ο Κατσαντώνης Κωνσταντίνος της Λάρισσας. Στη διαδρομή 8 ο Παρούσης του Νηρέα Χαλανδρίου. Και στη διαδρομή 9 ο Κορδανούλης του Άρην Θεσσαλονίκης. Ξεκινήσανε τα παιδιά. Ήδη από τα πρώτα 25 μέτρα φαίνεται να έχει ένα ελαφρύ προβάδισμα ο Σίσκος Απόστολος του ΠΑΟΚ. Βέβαια γίνεται μεγάλη μάχη για τη δεύτερη και τρίτη θέση μεταξύ του Λαγούδη Σωτήρη και του Πασίδη Χαράλαμπου. Τα παιδιά πλησιάζουν στα τελευταία 10 μέτρα. Ο Σίσκος Απόστολος έχει ένα σαφές προβάδισμα για την πρώτη θέση και τερματίζει πρώτος με χρόνο 30-88. Στη δεύτερη θέση είναι ο αθλητής Πασίδης του Νηρέα, του Πίγασου η Μαθίας. Τρίτος είναι ο Σωτήρης Λαγούδης στη διαδρομή 4 της Άρτεμις. Περνάμε στο τρίτο αγώνισμα,
50 μέτρα ύπτο Παγκορασίδων Α. Διαδρομή 2 Σάρα Αθηνά του Ωκεανού. Διαδρομή 3 Δίγκα Εκατερίνη του ΚΣ 2005. Διαδρομή 4 Δημητριάδου Σοφία του ΟΦ Αλεξανδρούπολης. Διαδρομή 5 Τσάμπρα Ειρήνη Αγορίτσα του ΟΚΑ Καρδίτσας. Διαδρομή 6 Κάργα Μαρία Ραφαέλα του ΟΦ. Διαδρομή 7 Πολυμέρου Ελπίδα Ολυμπία του Νοχανίων. Διαδρομή 8. Διαδρομή 8 Μεγάλο Ολυμπία Παναγιώτα των Αγίου Θοδωρών. Και διαδρομή 9 Καλμούκα Κατερίνη του Γούστου Πετρούπολης. Δίδεται η εκκίνηση. Ξεκινήσανε λοιπόν και τα κορίτσια. Εδώ προς το παρόν δεν μπορούμε να κάνουμε κάποια πρόβλεψη. Τα παιδιά πάνε, τα κορίτσια πάνε σχεδόν μαζί στις τρεις πρώτες θέσεις. Θα δοθεί μάχη μέχρι το τέλος. Και πραγματικά έτσι έγινε. Η πρώτη αθλήτρια τερμάτισε στο χρόνο 31-28. Είναι η αθλήτρια Τσαμπρατζή Ειρήνη του ΑΚΑ Καρδίτσας. Δεν μιλάω. «50 μέτρα ύπτιο Παγκορασίδων Β». Διαδρομή 2 Στεργίου. Έχει δοθεί η εκκίνηση. Ξεκινήσανε τα κορίτσια. Βλέπουμε στη διαδρομή νούμερο 5 την αθλήτρια Κοράκη Άννα να έχει ένα μικρό προβάδισμα. Και μάλλον έχει ξεφύγει αρκετά από τις αθλητριές της. Θα δοθεί μάχη για τη δεύτερη και την τρίτη θέση. Η Κοράκη Άννα είναι πρώτη. Με χρόνο 30-56. Η δεύτερη αθλήτρια είναι στην διαδρομή 4 και είναι η αθλήτρια Παναγιωτίδου Ιωάννα. Τρίτη είναι η Χάπα.